δεν έχουμε δύο εμείς εδώ. Α, ναι. Πάμε εύκολα. Εσύ με το πόδι σου. Πάμε. Μπράβο. Και τα χέρια σου μετά. Όχι. Πάμε. Κλείστη. Κλείσου. Κλείστο. Τζίμας Αριστίδης, Τεριόπουλος Μαργαρίτης, Κατάμι 2. Χέρι, πες. Πάμε. Πες. Μπράβο. Πες. Πάμε πόδι αριστερό, Νίκο. Πόδι αριστερό. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο, μη σταματάς. Μη σταματάς. Πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Εκεί φύγεσαι του Νίκο. Εκεί. Με χέρι, Νίκο, μετά. Μπράβο, μπράβο. Κάτω πάνω, μπράβο. Μόνο χέρια εκεί πέρα. Νίκο. Νίκο, ξεκίναμε πόδι. Ξεκίναμε πόδι. Πάμε, έλα. Πάμε. Πάμε, αριστερό πόδι, 2-3. Πάμε, σηκώσου. Πάμε. Μπράβο. 2-3 μετά. Δώσε αλήθεια. Έτσι. Επόμενος αγώνας, Μπράβο. ring 4. Τατάμι νούμερο 1 να ετοιμάζονται Αλαχιώτης Νικόλαος, Ανδρεαδάκης Εφραίμ. Νίκο, εσύ. Ring 4, ring 81, αντρών επίπεδο Β. Μπράβο. Νίκος Ευστάθιος, Ημόγενος Δημήτριος. Και να προσθέτει στο ring 4, Ναστούλης Αλέξης, Αγγελής Γεώργιος. Και να ετοιμάζονται Κωστόπουλος Περικλής, Καρακίτσος Παναγιώτης. Μπράβο. Εκεί, μπράβο. Μπράβο, κάτω, μπράβο. Πάμε. Πάμε. Κίνηση, κίνηση. Από τον κύριο Νεοχωρίτη, παρακαλώ. Αλαχιώτης Νικόλαος, στο τατάμι 1. Παυλίδης Γιώργος, Βαγιάνος Αλέξανδρος, Πίσαρης Εμμανουήλ και Παπανδρέου Αλέξανδρος. Παίζουν τώρα στην κατηγορία. Παίξε. Μη σταματάς. Πάμε. Κίνηση, πάμε. Πόδι. Για το ring 2, αγώνας 20 λεπτά, προσέχουν αθλητές Μιχάλης Δημήτριος, Βραγωνάς Γεώργιος και να ετοιμάζονται αθλητές Μιλονάκος Σταύρος, Πάνος Μιλτιάδης. Elizabeth.